Γεια σας lads, Κώστας εδώ και καλώς ήρθατε στο νέο μας επεισόδιο στο Πει και Εσύ. Όπως αρκετοί ξέρετε, η Microsoft πριν από λίγο καιρό σταμάτησε το support των Windows 7, πράγμα το οποίο όθησε αρκετούς χρήστες να μεταβούν αναγκαστικά στα Windows 10. Φυσικά αυτό και έχει προκαλέσει πολλές αντιδράσεις, με μερικούς μάλιστα να ζητούν από τη Microsoft να κάνει release το source code των Windows, δηλαδή να τα κάνει open source, έτσι ώστε το community να αναλάβει τα μελλοντικά updates. Γιατί όμως τόσο μίσος για τα Windows 10? Από πού πηγάζει και είναι δικαιολογημένο? Όπως καταλάβατε λοιπόν, ήρθε η ώρα να χάσουμε subscribers και να φάμε κράξιμο στα σχόλια. Και μιας και είπα subscribers, άμα δεν νομίζετε πως είμαστε αιρετικοί με αυτά που θα πούμε, πηγαίνετε κάτω, πατήστε αυτό το subscribe, πατήστε και το καμπανάκι έτσι ώστε να μην χάνετε κανένα νέο μας βίντεο. Πίσω στο θέμα μας όμως. Ο πρώτος λόγος που επικαλούνται αρκετοί Windows 10 haters είναι οι επιδόσεις. Για κάποιον λόγο είναι πεπισμένοι πως τα Windows 7 είναι πιο γρήγορα από τα Windows 10, έχουν πιο snappy feeling και καταναλώνουν και λιγότερη RAM. Η αλήθεια είναι πως αυτό δεν ισχύει και τόσο. Υπάρχουν άπειρα βίντεο εκεί έξω τα οποία δείχνουν πως τα Windows 10 είναι πολύ πιο γρήγορα, έχουν καλύτερο scheduling, έχουν μικρότερο response time, ειδικά κιόλας με νεότερο hardware. Όσο για τη RAM, δεν ξέρω πόσοι χρειάζεται σε idle ένα σύγχρονο λειτουργικό σύστημα, αλλά τα 2,3 από τα 16 που έχω μου φαίνονται ένα πάρα πολύ λογικό ποσό. Πόσο μάλλον αν σκεφτεί κανείς πως και με Windows 7 βλέπεις πάνω κάτω την ίδια κατανάλωση σε RAM, βάλε ή βγάλε 100 MB. Και τώρα βέβαια θα έρθουν μερικοί που με ξέρουν καλύτερα και θα πούνε «Μα Κώστα, γιατί κάνεις benchmarking σε Windows 7 εφόσον τα Windows 10 είναι πιο γρήγορα?» Και η απάντηση είναι αρκετά απλή, η αλήθεια είναι. Πρώτον, απαγορεύεται από το hardware bot. Οι κανόνες του hardware bot αναφέρουν πως τα CPU test με Ryzen επεξεργαστές πρέπει να γίνονται σε Windows 7, αλλιώς τα σκορ δεν μετράνε. Όταν μπεντσάρω GPU π.χ. τρέχω μια χαρά στα Windows 10 χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Ο δεύτερος λόγος είναι το γεγονός ότι μπορείς να στριπάρεις τα Windows 7 πολύ περισσότερο από ό,τι μπορείς να κάνεις στα Windows 10 και υπάρχει και καλύτερο software για να στριπάρεις τα Windows 7 από ό,τι τα 10. Οπότε, ναι, ένα κανονισμοί, δεύτερον βολεύει. Ο δεύτερος λόγος που πολλοί μισούν τα Windows 10 είναι η συμβατότητα με παλιά προγράμματα. Υπάρχουν αναφορές ότι πολλά προγράμματα δεν δουλεύουν καν σε Windows 10, ενώ όσα παλιά προγράμματα δουλεύουν έχουν πολύ χειρότερες επιδόσεις από ό,τι σε Windows 7. Δεν ξέρω την εμπειρία του καθενός, αλλά από προσωπική εμπειρία μπορώ να πω πως τα Windows 10 έχουν τρέξει παλιά προγράμματα που σε Windows 7 έπρεπε να κάνω αρκετά χακέματα για να τα κάνουν να λειτουργήσουν. Πέραν αυτού, δεν έχω παρατηρήσει διαφορά σε επιδόσεις, πράγμα πολύ λογικό αν σκεφτεί κανείς ότι τρέχω hardware του 2016 και 2019 και τα προγράμματα αυτά θέλουν hardware του 1998. Τώρα ναι, άμα βγάζω στα Windows 10 5000 FPS ενώ στα 7 έβγαζα 7000, προσωπικά δεν μου καίγεται καρφί. Και μιας και μιλάμε για πράγματα τα οποία δεν δουλεύουν, πάμε να πιάσουμε το θέμα των Windows Update. Ναι, αυτό το δέχομαι, ήταν πρόβλημα και έχουν πολύ δίκιο που το αναφέρουν. Κάθε 2 με 3 update κάτι σίγουρα θα έσπαγε και θα αναγκαζόσουν να κάνεις rollback. Πραγματικά έβλεπες νέο update να έρχεται και έκανες το σταυρό σου. Τον τελευταίο όμως 1-1,5 χρόνο τα πράγματα πάνε πολύ καλύτερα. Το γεγονός ότι η Microsoft έχει πλέον ποιοτικό quality control, όπως και το γεγονός ότι πλέον έχουμε εμείς οι χρήστες επιλογή για το πότε θα μεταβούμε σε νέα έκδοση των Windows, είναι ένα πολύ θετικό πράγμα το οποίο έχει σώσει πάρα πολλούς χρήστες από ανούσια rollbacks. Καταλαβαίνετε λοιπόν πως το γεγονός ότι δεν είχες έλεγχο πάνω στα updates ήταν ένα πάρα πολύ τρομακτικό πράγμα άμα ήθελες ένα σταθερό σύστημα. Όπως είπα και πριν όμως, αυτά είναι πράγματα του παρελθόντος, πλέον όλα βαίνουν καλώς και σε αυτό το τομέα. Πέραν αυτού υπάρχουν δύο ακόμα προβλήματα τα οποία οθούν αρκετούς χρήστες στο να μισούν τα Windows 10. Το πρώτο θέμα είναι η ιδιωτικότητα και εδώ θέλω να πω μόνο δύο πράγματα. Το πρώτο πράγμα που θα πω λοιπόν είναι ότι με 10 ή 15 κλικς μειώνεις το telemetry της Microsoft στο ελάχιστο και το δεύτερο που θέλω να πω είναι το γεγονός ότι άμα δεν θέλετε να σας παρακολουθούν, πάρτε ένα ψαλιδάκι, πάρτε το καλώδιο του ίντερνετ και ξέρετε τι να κάνετε. Πλέον ζούμε σε μια εποχή όπου όποιος έχει ίντερνετ δεν μπορεί να σταματήσει κανέναν από το να πάρει πληροφορίες από συσκευές που υπάρχουν στο σπίτι του. Οπότε όσοι παραπονιούνται για τα δεδομένα που στέλνουν στη Microsoft, καλό θα ήταν να αρχίσουν να παραπονιούνται και για τα δεδομένα που στέλνουν στις άλλες εταιρείες. Πέραν αυτού δεν θέλω να σας τη χαλάσω, αλλά και τα Windows 7 έχουν telemetry και μάλιστα στο ίδιο επίπεδο σχεδόν με τα 10. Το δεύτερο πρόβλημα και ο πραγματικός λόγος μάλιστα που αρκετοί δεν θέλουν να αλλάξουν σε Windows 10 είναι το γεγονός ότι αλλάζει το περιβάλλον. Όλα τα προηγούμενα που ακούσαμε, στον μεγαλύτερο βαθμό τους τουλάχιστον, είναι απλώς δικαιολογίες. Μην κοροϊδευόμαστε, οι περισσότεροι που δεν θέλουν να αλλάξουν σε Windows 10 το κάνουν πολύ απλά επειδή έχουν συνηθίσει να δουλεύουν τα 7 και τα 10 τους κακοφαίνονται επειδή πρέπει να τα μάθουν από την αρχή. Όλοι μισούν όταν τους αλλάζουν πράγματα τα οποία έχουν συνηθίσει.
Η ίδια ιστορία μάλιστα είχε επαναληφθεί όταν βγήκαν τα Windows 7 και τα XP πλέον πέρασαν στο χρονοτούλαπο της ιστορίας, με τις ίδιες ακριβώς μάλιστα δικαιολογίες. Ευτυχώς όμως το γεγονός ότι τα Windows XP δεν υποστήριζαν το νεότερο hardware, ενώ παράλληλα όλα τα νέα παιχνίδια γράφονταν σε DirectX 11 εφόσον το DirectX 9 είχε μείνει πολύ πίσω, ανάγκασε πολλούς χρήστες να μεταβούν στα Windows 7 και να εκτιμήσουν έτσι τα νέα features τους. Αν μπορούμε λοιπόν να συμπεράνουμε κάτι από όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα, είναι τα εξής τρία πράγματα. Πρώτον, το γεγονός ότι τα Windows 10 είναι καλύτερα από τα Windows 7 σε αρκετούς τομείς. Δεύτερον, το γεγονός ότι το hate των Windows 10 είναι παράλογο πλέον και βασίζεται στη συνήθεια. Και τρίτον, Windows 10 haters, οι ώρες σας είναι μετρημένες. Σίγουρα δεν θα γίνει αύριο και μπορεί να μην γίνει ούτε καν σε έναν χρόνο, αλλά όταν τα παιχνίδια σταματήσουν να γράφονται σε DirectX 11 και γράφονται μόνο σε DirectX 12, ενώ παράλληλα σταματήσει εντελώς το hardware support μαζί και οι drivers, τότε τα Windows 7 θα περάσουν και αυτά στο χρονοτούλαπο της ιστορίας και θα παραμείνουν στην ανάμνησή μας ως ένα πάρα πολύ καλό λειτουργικό σύστημα του 2009. Και εδώ έφτασα και το τέλος του βίντεο. Αν το βρήκατε ενδιαφέρον και σας άρεσε, πήγαινε κάτω, κάντε αυτό το like, κάντε subscribe μαζί και καμπανάκι και μην ξεχάσετε πως ένα share μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό που κάνουμε. Πέραν αυτού, μπορείτε να βρείτε στο description όλα τα social media μας, έχουμε Discord, Facebook, Instagram, Twitter, όλα είναι κάτω, άμα θέλετε να μας βρείτε πήγαινε τσεκάρτε τα. Από εμένα τώρα να έχετε μια πολύ καλή εβδομάδα και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.